Hello mates. Τι γίνεστε? Λοιπόν, σήμερα ήταν προγραμματισμένο να γίνει, παιδιά, το 3 λεπτό show για το Hello mates, το επαιτειακό. Δεν θα το κάνω και θα σας πω και τους λόγους. Κάποιοι από εσάς έχετε μπερδέψει λίγο τους ρόλους εδώ μέσα σε αυτό το κανάλι στο YouTube. Θεωρείτε μήπως ότι είσαστε οι διευθύντριες σύνταξης? Μήπως είσαστε υπεύθυνοι θεματολογίας του τι θα πω και πώς θα το πω? Σταθείτε λίγο. Στην εκπομπή τη δική μου, Face Κορδάκια Ζήνα Κουτσελίνη, είμαι εγώ. Εγώ παρουσιάζω, εγώ επιλέγω τη θεματολογία. Και σε όποια αρέσει. Συμμορφωθείτε, έτσι. Συμμορφωθείτε, γιατί θα τα πάρω. Και άμα τα πάρω, θα σας πάρει ο γεροδιάολος. Έναν προσωπικά. Δεν έχω εγώ τέτοια προβλήματα, το γνωρίζετε αυτό, έτσι. Δεν θα σταθεί κάτι εμπόδιο. Δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτά τα προσωπικά μηνύματα. Σε παρακαλώ, πες για αυτόν ή σχολίασε αυτό. Πώς θα μου περάσετε κάποιο χαλκά στη μύτη να κάνω και την αρκούδα? Ντάχτ. Καταλαβαίνω. Για μαζευτείτε. Γιατί το blog report έρχεται. Που κάποιοι μπορεί να θεωρήσουν ότι έχω πάθει έπαρση. Ναι, έχω πάθει. Δεν κατάλαβα. Έπαρση είχα πάντα. Α, Β, έχω 5 subscribers και 132 views σε ένα βίντεο. Το καταλαβαίνετε, αυτό δεν σας έχω ανάγκη. Λοιπόν, κοιτάξτε να συμμορφωθείτε. Γίνετε άνθρωποι, μην με ενοχλείτε. Μου στέλνετε μηνύματα όλη την ώρα. Κράξε αυτόν και κράξε όλη. Δεν κράζω καταρχήν εγώ. Συζητάω θέματα της επικαιρότητας. Θέματα που απασχολούν όλους μας. Αυτό το blog είναι ένα σύγχρονο 21 Jump Street. Είναι κατηγορό στην κοινωνία. Ζολά. Μπράβο Ρούλα. Θέλω να στείλω κάποια φιλιά σε κάποιες φανς καινούργιες που δεν τις γνωρίζω προσωπικά και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Δύο είναι, όλους τους άλλους σας ξέρω δυστυχώς. Σημάπα πώς μοιάζετε και τι μαλάκες είστε. Κυρία Μέρη μου, πολλά φιλιά. Αύριο Πρωτομαγιά να πάτε να μαζέψετε λούδια, να κάνετε κανένα στεφάνι, να το αφήσετε να ξεραθεί και μετά να το κάψετε και να χοροπηδάτε από πάνω σαν τη μάγισσα του Αγιάννη, δεν ξέρω, κάποια στιγμή του Αγιάννη του Ρώσου, του Γιάννη του Θεριστή, του Ξενιτευτή, δεν ξέρω. Και υπάρχει και η Τόνια, η νέα τηλεφωνατζού στο Ace. Τόνια μου, γεια σου. Να ξέρεις ότι μπορεί να σε πάρω κάποια μέρα να σου κάνω φάρσα και αν δεν σε πάρω εγώ θα βάλω κάποιον άλλο να το κάνει.